Καλώς ήρθες από το φτωχικό μας μέρος εδώ, που με πολύ αγάπη σου υποδεχόμαστε στην πανέμορφη Λευκάδα. Και εγώ χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι κοντά σας. Λοιπόν, πες μας τι θα απολαύσουμε σήμερα. Δηλαδή, δώσε μας έτσι μία ιδέα. Σήμερα τα βασικά μας συστατικά που θα χρησιμοποιήσουμε από τη Λευκάδα είναι τα λαθούρια και το σαλάμι λευκάδο. Θα κάνουμε μια πάρα πολύ ωραία πρόταση, μια σούπα βελουτέ, όπου μπορούμε να σερβίρουμε με λαθούρια και καραμελωμένο σαλάμι λευκάδος. Ο λόγος που σκέφτηκα να κάνω αυτή την συνταγή είναι γιατί είναι λίγο μια πιο δημιουργική πρόταση για τα λαθούρια, γιατί από ό,τι είδα δεν υπήρχε μεγάλη ποικιλία ή φαντασία στον τρόπο που τα μαγειρεύουν. Τα μαγειρεύουν περίπου σαν τη φάβα από ό,τι έχω δει, τα λιώνουν στο πλάι της κατσαρόλας και έτσι τα τρώνε. Είναι πολύ ωραίος τρόπος, παραδοσιακός. Απλώς, αφού μίλησα μέσα και για γαστρονομία και τουρισμό, πάμε να δώσουμε κάτι λίγο παραπάνω. Να ρωτήσω, αυτό το παραπάνω για έναν μέσο δηλαδή και εγώ που μαγειρεύω, αλλά μην φανταστεί, είναι εύκολο, δηλαδή θα κατανοήσουμε με απλά βήματα πώς μπορούμε να αναδείξουμε κάτι διαφορετικό γευστικά. Πιο απλό δεν γίνεται. Λοιπόν, παιδιά, εδώ ελάτε με τα κινητά και να βγάλουμε και τις selfie και τις φωτογραφίες μας για να δείτε και για το Σπύρο εδώ να το μάθουμε να μαγειρεύει. Γιατί όλο να μάθεις εδώ, Λευκαδίξεις, να πάρεις τα προϊόντα τα παραδοσιακά, να μαγειρεύσεις. Κάνε τη δουλειά σου, βάλαμε φωτιά, εντάξει, μια χαρά. Ξεκινάμε να μαγειρεύουμε. Σε ένα λεπτό λοιπόν, σε ένα λεπτό ξεκινάμε να μαγειρεύουμε εδώ με τον Παρθένη. Γιατί υλικά θα δουλέψουμε να μάθουμε καταρχάς. Τα είπε. Τα βασικά μας συστατικά που θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα είναι τα λαθούρια και το σαλάμι λευκάδος. Πέρα από εκεί θα βάλουμε φινόκιο, μανιτάρια, φρέσκο και ξερό κρεμμύδι, σκόρδο, καρότο. Όλα αυτά θα τα ανακατέψουμε μαζί με ζωμό κότας και ένα πολύ ωραίο κόκκινο γλυκό κρασί. Θα κάνουμε μία σούπα. Μετά θα την κάνουμε βελουτέ. Πώς γίνεται η σούπα βελουτέ, τη βάζουμε στο μπλέντερ. Ή με ένα μίξερ χειρός. Και γίνεται μία λυφή. Πώς τρώνε τα παιδάκια την κρέμα. Αυτό θα μας κάνει περίπου 20 λεπτά. Είναι πάρα πολύ γρήγορη η Παρασκευή γιατί τα λαθούρια, ο παραδοσιακός, ο κλασικός τρόπος για να τα χρησιμοποιήσουμε είναι να τα βάλουμε από βραδύ σε ζεστό νερό με αλάτι, να τα αφήσουμε. Την άλλη μέρα τα βράζουμε, πετάμε το πρώτο νερό που είναι λίγο σκούρο και στη συνέχεια μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Οπότε βάζουμε όλα τα υλικά μαζί με το ζωμό κότας μέσα σε μία κατσαρόλα. Τώρα εμείς επειδή θα κάνουμε μια μικρή ποσότητα, είπα 20 λεπτά, αν κάνουμε 4 μερίδες θα χρειαστούμε 35 με 40 λεπτά. Στη συνέχεια τα περνάμε με ένα ραβδομπλέντερ, με ένα μίξερ χειρός, τα κάνουμε βελουτέ, θα τα σερβίρουμε σε ένα πιάτο και το δημιουργικό τώρα της υπόθεσης που θα κάνουμε εμείς είναι να βάλουμε στο κέντρο του πιάτου λίγο χτυπημένη κρέμα γάλακτος. Οπότε τώρα στην εμφάνιση θα είναι λίγο σαν ένα καπουτσίνο. Κάτω καφέ, πάνω η κρέμα γάλακτος, θα ρίξουμε λίγο γλυκιά πάπρικα και γύρω-γύρω θα βάλουμε καραμελωμένο σαλάμι λευκάδος. Ωραία, θα τα δούμε εδώ, θα τα μεταφέρουμε κι εμείς με τη δική μας περιγραφή. Εγώ ήδη πείνασα, πρέπει να σας πω. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον πάντως, γιατί και πέρυσι όπως και φέτος μπορούμε να αναδείξουμε. Γιατί η ουσία είναι να αναδείξουμε τα τοπικά παραδοσιακά προϊόντα. Και νομίζω ότι για έναν σεφ είναι ιντριγκαδόρικο να μπορείς να δημιουργείς και να φτιάχνεις συνταγές, έτσι δεν είναι? Κοίτα, εγώ έχω και ψιλοσυνηθίσει λίγο πάνω σε αυτό. Λόγω της τηλεόρασης που αναγκάζομαι να κάνω συνδυασμούς σε προϊόντα τα οποία δεν τα έχω ξαναδουλέψει και πρέπει να τα βάλω μαζί σε ένα πιάτο. Να σου πω κάτι ωραίο για να δώσουμε έτσι μια τηλεοπτική καλή πάσα για αύριο, που θα κάνουμε μια λαχταριστή σαλάτα που θα χρησιμοποιήσουμε φακές εγκλουβής και θα έχουμε ένα παστέλι όπου και το παστέλι μέσα θα έχει φακές εγκλουβής. Παστέλι μέσα θα έχει φακές εγκλουβής. Είδες δηλαδή πώς βάλαμε τις φακές μέσα στο παστέλι. Και νομίζω ότι αυτό το οποίο περιγράφουμε δεν είναι κάτι εξαιρετικό. Είναι η φαντασία που πρέπει να έχει κάποιος που αγαπάει τη μαγειρική, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Η φαντασία και η γνώση το να μπορείς να συνδυάσεις διάφορα υλικά μεταξύ τους για να δώσει ένα ωραίο και αρμονικό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν και για αύριο. Τα λέμε, τα δίνουμε έτσι ένα σημείο αναφοράς. Τιζάρουμε βεβαίως ό,τι πραγματικά συμβαίνει. Πώς σου φαίνεται, συνάδελφε? Λοιπόν, αυτό που θέλω να παρατηρήσω είναι το εξής. Ότι τα τοπικά προϊόντα, τα τοπικά φαγητά τα οποία τα έχουμε μάθει με ένα συγκεκριμένο τρόπο να μαγειρεύονται, από ό,τι καταλαβαίνω, μπορείς να πειραματιστείς, όπως μας λέει ο Ψαρίωνας δηλαδή, μπορείς να πειραματιστείς και να κάνεις κάτι πιο προχώ βέβαια, ίσως πιο προχωρημένο, αλλά οπωσδήποτε κάτι να καινοτομήσεις. Προσφέροντας αυτά τα υλικά για να καινοτομήσεις. Δηλαδή αποτελούν βάση για να κάνεις καινοτομία, να κάνεις κάτι διαφορετικό. Τώρα στη γεύση δεν ξέρω πώς είναι. Έχει. Το παστέλι με την φακή δεν μπορούσα να το φανταστώ ποτέ. Τι άλλο μπορεί να κάνει μια φακή? Λοιπόν, εκεί όμως, αυτή είναι η φαντασία και πραγματικά το θαυμάζω στους ανθρώπους. Η φακή βέβαια έχει 10 ευρώ το κιλό. Το παστέλι πόσο θα?
ξέρω. Αλλά νομίζω ότι εντάξει, ρε παιδί μου, θα τα βρούμε όλα αυτά τα πράγματα. Μια χαρά είναι. Ήδη έχει ξεκινήσει η διαδικασία. Πρέπει να πω σε όσους μας ακούτε αυτή τη στιγμή και έχετε συντονιστεί στον Prism 95,1, βρισκόμαστε στην πλατεία Μαρκά. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ έχει στηθεί αυτό το υπαίθριο, πώς να το πω, πώς να το περιγράψω, γευστικό φεστιβάλ. Το φεστιβάλ γευστικής δημιουργίας. Ήδη έχει ξεκινήσει ο Βυσάριο. Θα σου βλέπουμε ότι πήρε φωτιά. Λοιπόν, αφού έχει κάψει το σκεύος, έχουμε ρίξει ελαιόλαδο και θα προσθέσουμε μέσα κρεμμύδι και σκόρδο. Προσθέτουμε πράσο ψιλοκομμένο, το σαλάμι λευκάδος, τον αμπιόλο. Όλο το σαλάμι παρακαλώ. Θα βάλουμε μανιτάρια, απλά λευκά μανιτάρια τα οποία τα έχουμε κόψει στα 4, ψιλοκομμένο καρότο, πινόκιο. Θα τα ανακατέψουμε όλα αυτά καλά. Τώρα εγώ βέβαια σε αυτή την σούπα, επειδή χαρακτηριστικό της δικιάς μου κουζίνας είναι τα μυρωδικά, κυρίως θυμάρι, ρίγανη, βγαίνουν και πολλά φαγητά αρκετά γλυκά. Οπότε εγώ σε αυτό μέσα μία κουταλιά της σούπας μέλι θα την έβαζα. Έχει ξεκινήσει και μυρίζει μοναδικά και μία κουταλιά μέλι, αν θέλετε, μπορείτε να τη βάλετε. Προαιρετικά γιατί κάποιος μπορεί να το τρομάξει. Πιστέψτε με τώρα, αν δεν θέλετε να βάλετε μέλι, το κόκκινο κρασί που θα χρησιμοποιήσετε κάποιο πιο γλυκό. Το ίδιο αποτέλεσμα θα πάρουμε. Μαυροδάφνη θα μπορούσαμε. Πάρα πολύ ωραία. Το έχω παιδιά, λέω. Δώστε με εκπομπή. Γιατί δεν βάζαμε μαυροδάφνη, θα μπορούσαμε να βάλουμε το λικέρ που έχει γεύση κανέλα. Όχι κανέλα, ποιο λικέρ έχουμε που έλεγα πριν. Το ροζολί, το ροζολί. Αυτό το λικέρ θα μπορούσαμε. Να προτιμήσουμε το ροζολί, λοιπόν. Δικό μας δεν είναι, θα το δοκιμάσουμε νομίζω κάπου, θα υπάρχει. Πολύ σημαντικό είναι να ψιλοκόψουμε όλα μας τα λαχανικά, έτσι ώστε μέσα στα 15-20 λεπτά να έχουν μαλακώσει και να μπορέσουμε να λιώσουν στη συνέχεια με ένα λαπτοπλέντερ ή με ένα μπλέντερ στο σπίτι. Όπου η μυρωδιά μιλάμε είναι καταπληκτική. Μέχρι στιγμής όλα φατά. Αφού έχουν γλασάρει τα λαχανικά μας μαζί με το σαλάμι, προσθέτουμε το κόκκινο κρασί, σβήνουμε τα λαχανικά και αφήνουμε λίγο να εξατμιστεί το αλκοόλ που είναι αυτό που μπορεί να πικρίσει το φαγητό. Αφήνουμε να εξατμιστεί βεβαίως λίγο. Το γλασάρι σημαίνει αυτό που τα ανακατέψαμε όλα μαζί. Που έχουν χυλώσει, το έχουν γυαλίσει. Ωραία, ωραία. Να πούμε ήδη ότι από την προηγούμενη μέρα αλάτι με πέρυσι να βάλουμε στη συνέχεια. Προς το τέλος. Όπως και στο κρέας, κανονικά στο τελευταίο μισάωρο πρέπει να βάζει το αλάτι. Γιατί στήκει το κρέας. Κοίτα να δεις τι μαθαίνεις όμως. Για τα λαδούρια, να πούμε ότι από το προηγούμενο βράδυ, άλλη μια φορά, τα έχουμε βάλει σε σκληρό νερό με αλάτι. Τα έχουμε αφήσει όλο το βράδυ. Τα πήραμε το πρωί, η Άση βασικά με βοήθησε σε αυτό. Τα έβρασε στο σπίτι της, πέταξε το πρώτο νερό το οποίο βγαίνει λίγο σκούρο και στη συνέχεια είναι αυτό το αποτέλεσμα. Τα έχει σουρώσει και θα τα ρίξουμε μέσα στην κατσαρόλα. Μάλιστα. Θα ρίξουμε την ποσότητα που θέλουμε για 2 μερίδες περίπου. Για 2 μερίδες εμείς ρίχνουμε. Βάλε. Ναι, μη χαλάσει την ταγή όμως, καταλαβες. Εμείς δεν πήραμε. Πάρα πολύ καλά. Ωραία, εντάξει. Βλέπουμε άλλη μια φορά όλα μας τα υλικά μαζί. Θα προσθέσουμε ζωμό κότας που έχουμε. Ο ζωμός κότας είναι ο καλύτερος ο οποίος μπορεί να δώσει γεύση. Ο ζωμός κότας έχει ήδη αλάτι μέσα. Οπότε εκεί μπορούμε να προσέξουμε να βάλουμε λίγο λιγότερο. Μάλιστα. Βλέπουμε εμείς εδώ το ζωμό κότας. Όλων αυτό είναι υπολογισμένο. Πόσο περίπου δηλαδή? Υπολογίζουμε τώρα, αν κάνουμε μία μερίδα για ποσότητα για 4 άτομα, θα βάλουμε 1 λίτρο ζωμό κότα. Εμείς τώρα που κάναμε για 2 άτομα, βάλαμε μισό λίτρο. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ανακατεύουμε και αφήνουμε περίπου 15 λεπτά από τη στιγμή που θα αρχίσει να βράζει το φαγητό μας. Το έχουμε στην αρχή σε δυνατή φωτιά μέχρι να αρχίσει να πάρει βρασμό. Πάντα ο χρόνος που λέμε ότι το αφήνουμε στη φωτιά για περίπου 15 λεπτά είναι από τη στιγμή που αρχίζει να βράζει το φαγητό. Είναι άλλο ένα μυστικό, δυστυχώς, που δεν το ξεκαθαρίζουν πολλές συνταγές μαγειρικής που διαβάζουν. Έχεις δίκιο σε αυτό. Έχεις δίκιο. Ότι την είχε πατήσει ένας αδερφός μου πρώτη φορά που πήγε να κάνει μακαρόνια. Που λέει, έβαλα την κατσαρόλα, έβαλα το νερό. Το είχα πει εγώ τι να κάνει. Κατσαρόλα, νερό, έβαλα τα μακαρόνια και περίμενα. Με κρύο το νερό όμως.
Οπότε ξέρεις, άμα δεις κάνει πρώτη φορά, τίποτα δεν είναι δεδομένο. Κατάλαβα. Έτσι πήρα το ένασμα και το να πω και επειδή ασχολούμαι και από εκεί. Βεβαίως θα τα πούμε όλα, μα τι είναι αυτά που λες. Και πριν κάνω τηλεόραση και ασχολήθηκα με ένα site το οποίο έχει βιντεοσκοπημένες συνταγές μαγειρικής. Το οποίο είναι. Το youcook.gr. Γιατί έβλεπα ότι ακόμα κι εγώ ότι αν δώσω μια συνταγή σε κάποιον, από όχι υπερβολική σιγουριά, που επειδή θεωρούσα ότι κάποιο πράγμα σίγουρα το ξέρει, δεν του το έδινα να καταλάβει ακριβώς. Αυτό είναι αυτό που λες, γιατί μερικές φορές το βλέπεις σαν μια περιγραφή, αλλά είναι αυτή η λεπτομέρεια γιατί η συνταγή σου δεν διευκρινίζει αυτά τα μικρά γευστικά μυστικά που αποκαλύπτεις εδώ τώρα, Μισαριώνα. youcook.gr. Και έτσι είναι και ο καθένας το είδος του. Θα σου πει κάτι, θεωρεί ότι κάτι επειδή είναι λογικό για αυτό και το κάνει κάθε μέρα, το ξέρεις. Όπως αυτό που κάνω εγώ πάντα. Αφήνω πάντα να κάψει το σκεύος πριν ρίξει το λάδι. Ο λόγος που γίνεται αυτό είναι για να μην κάψει το λάδι και αρχίσει να καπνίζει. Αυτό κι άλλο ένα μυστικό, να ξέρεις. Μάλιστα, δηλαδή καίει το σκεύος. Δεν φοβάσαι μετά όταν όμως θα πέσει το λάδι. Ή με το που πέσει το λάδι, κατευθείαν μπορούμε να ρίξουμε αυτό που θέλουμε να σοτάρουμε. Κατάλαβα. Και πολλές φορές, άμα θέλουμε να δώσουμε άρωμα, βάζουμε βούτυρο. Σε αυτή την περίπτωση, το βούτυρο πρέπει να ρίξουμε και λάδι για να μην καεί το βούτυρο. Το βούτυρο σε υψηλές θερμοκρασίες καίγεται. Οπότε το λάδι ρίχνει το υγρό, να το πω, και το βοηθάει ώστε να μην καεί και μαυρίσει. Μάλιστα. Και χρήσιμα tips εδώ. Πολύ ωραία. Η μαγειρική γενικά ακούσα για να θεωρείς τον εαυτό σου μάγειρα, πρέπει να λες ότι μαθαίνεις καθημερινά από όλους. Εγώ έχει τύχει να ήμουν 10 χρόνια στην κουζίνα και να έμαθα κάτι από ένα παιδί που βγήκε μόλις μαθητής από μια σχολή 18 ετών, χωρίς να έχει μπει σε καμία επαγγελματική κουζίνα. Γι' αυτό πιστεύω, ναι, αλλά αυτός ο άνθρωπος είδε κάτι από τη γιαγιά του. Εγώ χωρίς να το καταλάβω από μικρός, έκανα με τη γιαγιά χιλοπίτες. Τότε δεν μου άρεσε να μαγειρεύω. Κάπου στα 17 το κατάλαβα ότι μου αρέσει να μαγειρεύω. Αλλά από μικρός είχα πιάσει τον εαυτό μου ότι πάντα όταν έκανε η μητέρα μου το κέικ, για να πάρω βέβαια το κάτω του μίξερ, να κλείσω όλη τη σοκολάτα. Έτσι ρε φίλε τώρα, μην μας σκύνεις πληγές. Λέμε και τα καλά. Εμείς το κάνουμε ακόμα. Και έχουμε και μια ηλικία. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Οπότε με τη μαμά τα κέικ και όλα αυτά, με τη γιαγιά χιλοπίτες ζυμαρικά, από μικρός μου βγήκε το μικρό. Βγήκε το έχεις όμως. Γιατί εμένα, εγώ είχα να τρώω μόνο και μετά το προσπάθησα και. Και εγώ αυτό το μικρό βίωμα. Τρώω! Γι' αυτό και θέλω να έχω φίλους καλή ώρα σαν και σένα. Αυτό που λέμε, έλα μια μάζα στο σπίτι του Βυσαρίου, να παρακαλώ πολύ. Η δημιουργικότητα του μάγειρα. Θέλουμε ένα καπάκι, δεν το είχα, έβαλα ένα σκεύος από πάνω, βοηθάει να βράσει πιο γρήγορα. Οπότε να ξέρεις ότι πάντα ένας μάγειρας ή μια μαγείρισα δεν χρειάζεται να είσαι σεφ, ούτε να φοράς μια μπλούζα σεφ. Χρειάζεται να ξέρεις να μαγειρεύεις και να αγαπάς τα προϊόντα που έχεις δίπλα σου. Υπάρχουν σεφ και γνωστοί και άγνωστοι που λέω ότι από αυτόν και βραστό νερό να φας, παθαίνεις πλάκα. Οπότε το θέμα είναι να ξέρεις τη δουλειά σου, να την αγαπάς. Εγώ πάντα το λέω ότι άμα δεν έχω καλή διάθεση δεν βγάζω ωραίο φαγητό. Αν μπω στην κουζίνα με χαμόγελο, δεν με πιάνει κανείς. Πολύ σημαντικό αυτό που λες. Άρα λοιπόν τώρα, πρακτικά κερδίζουμε χρόνο με το ότι έχουμε σκεπάσει. Τώρα είμαστε στη δυνατή φωτιά μέχρι να πάρει την πρώτη βράση όπως είπαμε και μετά θα το χαμηλώσουμε. Μετά θα το πάμε σε μια μέτρια θερμοκρασία. Δηλαδή, άμα η κουζίνα μας είναι ηλεκτρική και πάει μέχρι το 9, τώρα το έχουμε στο 8. Με το που πάρει τη βράση, θα βλέπεις σιγά σιγά που έχει πάρει βράση. Το κατεβάζουμε στο 5. Στο 5 περίπου 1/4, τα λαθούρια, ο τρόπος που τα μαγειρεύουν και εδώ είπαμε πριν, είναι περίπου σαν τη φάβα. Τα βράζουν και με την κουτάλα, τα ζουλάνε στο πλάι και αυτά αρχίζουν και σκάνε και λιώνουνε. Και αυτό βοηθάει στο να χυλώσουν. Πολύ ωραία πράγματα μαθαίνουμε μέχρι στιγμής νομίζω. Έχει ενδιαφέρον βέβαια και το γευστικό αποτέλεσμα που θα δοκιμάσουμε σε λίγο, φίλτατε. Νομίζω ότι οι δυο μας είμαστε καλύτεροι δοκιμαστές. Πίστεψέ με, γιατί ποιοι καλύτεροι, αλλά θα δώσουμε και στον κόσμο που θα προσθεθεί. Κατάλαβε. Πίνει κάτι. Λοιπόν, πάρα πολύ καλά. Παρακαλώ. Λοιπόν, θέλω να σου πω το εξής. Αυτό που είπε τώρα ο Παρθένης, ότι Βυσαρίων. Το Παρθένη το λέει τόση ώρα και το οποίο θα παρεξηγηθεί. Βυσαρίων. Λοιπόν, αυτό που είπε ο Βυσαρίωνας, ότι αν διαβάζεις μόνο, δηλαδή ή ακούς μια συνταγή, αν δεν την δεις πώς γίνεται, είναι σίγουρο κάπου το έχασες. Εγώ στο στρατό, κάθε Τετάρτη φτιάχναμε ριζότο. Εσύ το έφτιαχνες? Ναι, αγκαρία ήταν αυτό. Λοιπόν, ήταν μια καλή αγκαρία όμως η κουζίνα. Λοιπόν, το ριζότο, μέχρι που απολύθηκα, δεν το σούρωνα ποτέ. Και έβγαινε σαν σούπα. Όταν κάποια στιγμή έρχεται πραγματικός μάγειρας στο στρατό και έφτιαξε το ριζότο και το σούρωσε, λέω τι είναι αυτό. Μου λέει έτσι είναι το ριζότο. Το σουρώνεις. Το ρύζι και όλα τα σχετικά που έχει μέσα. Και μετά λες δεν κάνω εγώ γι' αυτό. Συνταγή, καταλαβαίνεις. Ναι. Γι' αυτό και πρέπει να το βλέπουμε.
Βυσαρίωνα, τώρα ετοιμάζεσαι λίγο να το κάνουμε βελουτέ. Αυτό που είπες, δηλαδή το βελουτέ είναι ότι με το συγκεκριμένο. Ένα ραβδομπλέντερ. Άρα λοιπόν, τώρα μόλις το βράσουμε. Θα βάλουμε το ραβδομπλέντερ επειδή είναι μεταλλικό, όπως βλέπει το κάτω μέρος του. Μπορεί να μπει μέσα στην κατσαρόλα που είναι ζεστή και να το χτυπήσει και να του κάνει όλο μία αληθή, μία κρέμα. Μάλιστα. Όχι, μια χαρά. Δεν υπάρχει φόβος. Είναι. Λοιπόν. Σήμερα δεν έχω λερώσει κανέναν. Εγώ δεν έχω θέμα. 9 και 90 τούζα. Σας το λέω, δηλαδή λερώστε διάφορα. Λοιπόν, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον πάντως. Πραγματικά πρέπει να πούμε εδώ που παρακολουθούμε όλη αυτή τη διαδικασία και νομίζω ότι είμαστε χρήσιμοι και εσάς που μας ακούτε εδώ και στα άλλα τα περίπτερα που απολαμβάνετε τις μοναδικές λαχταριστές λιχουδιές. Ήδη έχει πάρει τη βράση από ό,τι βλέπω εδώ. Να ρωτήσω, τώρα λέει η συνταγή πόση ώρα το βράζει, έτσι δεν είναι? Ναι, είπαμε τώρα, επειδή είναι μικρή ποσότητα, περίπου 15 λεπτά. Γιατί είναι βρασμένα τα λαθούρια μας. Να κερδίσουμε χρόνο. Για να κερδίσουμε χρόνο. Οπότε τα υπόλοιπα λαχανικά, επειδή είναι κομμένα σε μικρά κομματάκια, δεν θέλουν πάρα πολύ ώρα για να. Και τώρα πες μου κάτι άλλο. Στο γύρισμα, εσείς πηγαίνετε με έτοιμα τα φαγητά και τα δείχνετε κανονικά. Γιατί είχαμε φάει, θυμάμαι εγώ τότε στο Star, τρώγαμε αβέρτα. Τι γίνεται όλα αυτά τα φαγητά στις τηλεοπτικές εκπομπές που τα βλέπω? Τα τρώνε τα συνεργεία μετά, Τώρα εσύ ήσουν σε εκπομπές με. Ήμουνα, ξέρω, τρώγαμε καλά. Πω, 2 ωραίες στιγμές. Αυτό είναι, περιμέναμε μετά. Ωραία. Οπότε είμαστε στη διαδικασία να τα έχουμε βράσει. Θέλω εγώ, μια που βλέπω εδώ λίγο για να κερδίζω χρόνο, να υπενθυμίσω, μπορώ να διαβάσω λίγο τα υλικά εδώ, να υπενθυμίσω άλλη μια φορά για τη συνταγή λαθύρια βελουτέ με καραμελωμένο σαλάμι λευκάδος. Ήδη έχουμε χρησιμοποιήσει 500 γραμμάρια λαθύρια, ένα ξερό κρεμμύδι ψιλοκομμένο, μία σκελίδα σκόρδο, ένα πράσο το λευκό μέρος με ροδέλες, 100 γραμμάρια σαλάμι λευκάδα σε μικρούς κύβους, 200 γραμμάρια μανιτάρια λευκά σε κύβους, ένα καρότο. Λέει εδώ η συνταγή 30 γραμμάρια ελαιόλαδο, 50 γραμμάρια στελινόριζα ψιλοκομμένη, 80 γραμμάρια κρασί κόκκινο γλυκό και 1 λίτρο ζωμό κοτόπουλο και βεβαίως είναι το θυμάρι, αλάτι, πιπέρι. Η κρέμα πότε θα μπει στο τέλος? Η κρέμα μπαίνει στο τέλος αφού σερβίρουμε το πιάτο μας από πάνω. Είπαμε σε καπουτσίνο, δεν θα είναι? Α, ναι, τώρα έχει δίκιο σε αυτό που λέει. Αλάτι, πιπέρι και θυμάρι. Γενικότερα τα μυρωδικά στα φαγητά στο τέλος. Ιδίως άμα είναι φρέσκα. Ιδίως άμα είναι φρέσκα πρέπει να μπουν στο τέλος. Μάλιστα, στο τέλος. Είμαστε σχεδόν να κλείσουμε τη φωτιά. Πιστεύω δεν θα με εκθέσει, έχει βράσει. Μια χαρά, τώρα ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι δεν είναι. Πρέπει να δεις μα μπορείς να μυρίσεις κιόλας. Το ήδη μύριζε. Η μυρωδιά που δίνουν όλα αυτά τα λαχανικά μαζί με το μοναδικό όσπριο και την πρωτεΐνη που βάλαμε βέβαια με το σαλάμι. Μάλιστα. Το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό. Και όλο αυτό σε λίγο με τη ράβδο θα μετατραπεί σε κάτι βελουτέ. Μια λυφή όπου θα βάλουμε στο τέλος εμείς την κρέμα γάλακτος για να είναι σαν καπουτσίνο. Τέλειο. Πολύ ωραία λοιπόν. Θα βάλουμε την κρέμα μέσα σε ένα βαζάκι, σε ένα μπολάκι. Ούτε βαζάκι ούτε μπολάκι είναι αυτό. Αυτό είναι από αυτό που χτυπάτε παιδιά στο δοχείο, στο μπλέντερ. Αυτό, ναι. Την οποία τώρα θα χτυπήσουμε, υποθέτω. Και χτυπήσουμε για να γίνει σαν τη γη. Και όχι, δεν θα τη βάλουμε σε φρέντο καπουτσίνο. Μην μπερδεύεστε, μην φέρετε ποτήρια. Θα τη βάλουμε εδώ στη συνταγή μας. Αυτή τη χτυπάμε και γίνεται σαν τη γη, έτσι δεν είναι? Σε μερικά δευτερόλεπτα. Πάρα πολύ ωραία. Για να την έχεις έτοιμη δηλαδή. Μένα έχει πάνω από 9, αλλά λερώθηκα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Εσύ τώρα είναι σύνηθες. Πολύ καλά. Εγώ βοηθάω. Στηρίζω ηθικά την προσπάθεια. Αυτή είναι η κρέμα γάλακτος που τώρα έχει. Ναι, έγινε. Κοίταξε να δεις πώς μεταμορφώνεται μια κρέμα γάλακτος μέσα στο μπλέντερ. Πρέπει να πήξεις τελείως. Πλυντήριο το. Έχω κι άλλη για αύριο, εντάξει. Εντάξει, οκ, πολύ καλά. Να συμπλύνουμε αν είναι Βυσαρίωνα. Πάρα πολύ καλά. Η κρέμα είναι έτοιμη. Τίποτα, ούτε ένα λεπτό δεν τη χτύπησε ο Βυσαρίωνας και είναι έτοιμη δευτερόλεπτα. Λοιπόν. Να ξεβγάλουμε το ραβδομπλέντερ και να το βάλουμε μέσα στην κατσαρόλα κατευθείαν και να κάνουμε την σούπα μας αληφή. Αυτό έχει ενδιαφέρον τώρα. Ήδη περιμένουμε περίπου 15 λεπτά. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι εδώ τώρα το εξηγούμε ταυτόχρονα. Δεν είμαστε σε ένα κανονικό περιβάλλον για να μπορέσουμε να το μοιράσουμε σε εσάς όλο αυτό το οποίο θα δημιουργηθεί. Παραδοσιακό μέλι λευκάδας βλέπω. Ναι.
Λάζαρης. Λάζαρη στη Λιγιά, από τα καλύτερα, παρακαλώ πάρα πολύ. Τοπικό προϊόν. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ήρθανε βασικά, τους είπα ότι αύριο θα το χρησιμοποιήσω στη σαλάτα, αλλά δεν μπορούσα να μην το κάνω επειδή δεν έβαλα γλυκό κρασί. Λίγο μέλι θα βάλω. Θα βάλουμε λοιπόν και λίγο μέλι. Μία βλέπω εδώ κουταλιά της σούπας. Έτσι δεν είναι? Μία κουταλιά της σούπας είναι αρκετή. Να ρωτήσω κάτι. Αυτή τώρα η βελουτέ είναι σαν starter, ας το πούμε. Το βγάζουμε. Ας το πούμε, αν θέλουμε να φέρουμε στους φίλους μας να τους πενέψουμε και τα δικά μας παραδοσιακά προϊόντα. Λοιπόν, κοίτα τώρα. Στην Ιταλία ορεκτικό θεωρούν τη μακαρονάδα. Δικό μακαρονάδα στην Ιταλία. Καταρχήν, κανένας μακαρονάδας δεν μπορεί να βγάλει σε σπίτι στην Ιταλία ένα ολόκληρο γεύμα. Στο λέω σίγουρα. Θα φας τόσα πιάτα που θα σκάσεις. Οπότε τώρα στην Ελλάδα, γενικά και η σούπα είναι λίγο παρεξηγημένη. Άλλοι την τρώνε για ορεκτικό, άλλοι την τρώνε για κυρίως. Είναι καθαρά με την νοοτροπία τώρα του οικοδεσπότη. Μάλιστα. Θα την προτιμούσα ορεκτικό. Ναι, και εγώ το ίδιο. Εγώ θα την προτιμούσα ορεκτικό, δεν ξέρω. Δηλαδή νερό θα έλεγα μετά, δεν θα χόρτενα. Με τα δικά μου κυβικά βεβαίως. Πάμε τώρα. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό. Ήδη έχει μπει. Και η κουζίνα δική μου είναι οικονομική. Οπότε για άλλη μια φορά βλέπεις ότι κάνω ένα πιάτο. Πάμε να βγάλουμε λόγιο για αυτό το πιάτο. Σίγουρα 1 ευρώ η μερίδα δεν θα βγει. Σοβαρά μιλάς. Ναι, κι όμως. Πολύ σημαντικό αυτό. Καλαθούρια πόσο έχουν? Θα ρωτήσουμε τους παραγωγούς σε λίγο πώς έχουν πάει με το κιλό. Ναι, θα πάμε έτσι κι αλλιώς. Νομίζω ότι είναι η οικονομική συνταγή. Τώρα βέβαια δεν ξέρω σε τι θα την απολογίσουμε, γιατί κρατάω μια επιφύλαξη. Δεν έχω και μετατροπέα, ξέρετε. Επειδή ταξίδευα χτες το βράδυ, με το που έφτασε σήμερα το πρωί, άκουσα όλους ένα χαμό. Έβλεπα κόσμο στις τράπεζες το πρωί και δεν ήξερα τι γίνεται. Πήγαινε να δει τις προθεσμιακές καταθέσεις, τους στόκους, μην δίνει σημασία. Όλα καλά. Εγώ, παιδιά, έβγαλα χρήματα σήμερα, δεν ξέρω. 20 ευρώ που είχα. Τίποτα. Μια μπύρα να κεράσω το φίλο από το Σπύρο. Ήρθε εδώ από την Νίκο, λέω, να τον προσβάλλω. Πήρες τα 20 ευρώ, 9,90 η μπλούζα και λες 10 και 10 άμα χρειαστεί τίποτα. Κάπως έτσι. Είμαι και λάρ. Τόσο εύκολα έχει γίνει η σούπα μας, βελουτέ. Ιδανικός τρόπος τώρα, άμα θες να το σερβίρεις σε ένα εστιατόριο και να είσαι σίγουρος και περήφανος για το πιάτο που θα κάνεις, είναι μια επίπονη διαδικασία. Είναι ένα σουρωτήρι που υπάρχει κυρίως στις επαγγελματικές κουζίνες. Ένα κονικό σουρωτήρι σαν καπέλο, λέγεται σινουά. Και ένα σουρωτήρι απλό να έχεις είναι το ίδιο πράγμα. Βάζεις τη σούπα μέσα και με ένα κουτάλι προσπαθείς να την περάσεις για να φύγουν όλοι οι κόκκι που υπάρχουν, να βγει τελείως λία και βελούτικα. Μάλιστα. Πολύ ωραία τα μυστικά αυτά. Ετοιμαστείτε σε λίγο, παρακαλώ πάρα πολύ. Θα έρθετε εδώ να δοκιμάσετε την σούπα με λαθύρια βλέπω. Και τα δύο, Και λαθύρια και λαθούρια. Έκανα τόση μελέτη πριν έρθω για να τα... Γιατί είδα και εγώ λαθύρια και λέω μην τον διορθώσω. Αλλά λαθούρια ή λαθύρια βελουτέ με καραμελωμένο σαλάμι λευκάδος. Να τη χρήσουμε συνταγή με λευκαδίτικο άρωμα. Θα το πενευτούμε, θα οικειοποιηθούμε λίγο. Λευκαδίτικο άρωμα και ελπίζω μετά, αφού πάρουν τη συνταγή από τη διοργάνωση, να τη μοιράσουν σε κάποια εστιατόρια και να την εφαρμόσουν. Βεβαίως. Νομίζω ότι. Η συνταγή τι λέει? Λαθούρια βελουτέ με καραμελωμένο σαλάμι λευκάδος. Έχουμε από πριν ψιλοκόψει σαλάμι λευκάδος. Βλέπεις εδώ σε πάρα πολύ μικρά κομματάκια. Το οποίο το έχουμε βάλει σε ένα τηγάνι με ελάχιστο ελαιόλαδο. Γιατί βγάζει, επειδή έχει λίπος το σαλάμι λευκάδος, βγάζει τα λιπαρά του και σιγά σιγά το ανακατεύουμε και αυτό καραμελώνει. Λοιπόν, εύκολο δεν ήταν με τη σούπα? Πανεύκολο. Πραγματικά πανεύκολο. Αν τώρα το κάνουμε σε ένα μεγάλο blender στο σπίτι, ιδανικά είναι να περιμένουμε λίγο να κρυώσει και όπως έχουμε το blender κλειστό, με μια πετσέτα από πάνω να το κρατήσουμε, όταν πατήσουμε το κουμπί για να μην μας ρίξει όλη τη σούπα έξω. Κατάλαβα. Να σερβίρουμε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Αν θέλετε όσοι μας ακούτε και από τα περίπτερα, είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε την σούπα βελουτέ με καραμελωμένο σαλάμι λευκάδος. Ελάτε λίγο παρακαλώ πάρα πολύ να απολαύσετε εδώ του Βυσαρίωνα τις μοναδικές μαγειρικές ικανότητες που είμαστε σίγουροι ότι θα κλέψουν τις εντυπώσεις και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί μαγείρευε και εξηγούσε και εμάς εδώ τους ενοχλητικούς δημοσιογράφους. Ρε Φρεμετίτη, όλο ερωτήσεις κάνεις και εσύ δηλαδή, εντάξει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Υπάρχει ιδιαίτερος τρόπος, τη ρωτάω τώρα, εδώ βλέπω την έβαλε σε ένα... Σούπα, είναι σε ένα βαθύ πιάτο. Σοβαρά, Σε ένα εστιατόριο
θα χρησιμοποιούσα μπολάκια για να τα βάλω. Εγώ θα το έδειχνα σίγουρα για ορεκτικό. Ή θα το έδινα, επειδή είναι πάρα πολύ οικονομικό, σαν ένα starter. Πώς βγάζουμε τις ελιές, σαν έναν τρόπο για να ξεκινήσει το γεύμα. Είναι πολύ καλή ιδέα αυτή. Άρα λοιπόν μπορούμε και σε μπολάκια για να γίνει ένα starter. Και πώς διατηρείται η ψυγείο? Ψυγείο. Το ψυγείο. Δεν ξέρω. Ναι, τι θα την αφήσεις, Φρεμεδίτη, τώρα στις 35 βαθμούς δηλαδή, έξω, την έξω και βάλτε την επόμενη μέρα. Τώρα, για να κάνουμε, είπαμε, το κάναμε ένα βήμα πιο δημιουργικό, για να το κάνουμε άλλο ένα βήμα πιο δημιουργικό σε ένα εστιατόριο, θα μπορούσαμε να τη σερβίρουμε σαν κυρίως πιάτο πώς? Αυτή τη σούπα όπως είναι και να τη συνδυάζαμε με ένα παγάκι από ένα τυρί κρέμα, δηλαδή από ένα κατοίκι, το οποίο θα το βάζαμε σε παγωθήκες. Θα πάγωνε το κατοίκι, θα σερβίραμε τη σούπα ζεστή και από πάνω θα βάζαμε ένα παγάκι με το τυρί. Αυτό το τυρί, αν θέλαμε να βάλουμε και λίγο θυμάρι για να έχει το άρωμα μέσα της σούπας, ή και λίγο καλύτερα σαλάμι λευκάδος. Βλέπεις τώρα ότι αυτά που σου λέω δεν τα είχα στο μυαλό μου. Σου έρχονται τώρα. Βλέπεις το πιάτο, λες, πού θα το σερβίρω εκεί, να κάνω αυτό, να το κάνω έτσι. Οπότε βάζοντας το παγάκι με ψιλοκομμένα κομματάκια σαλάμι λευκάδος, με το που έπεφτε στη ζεστή σούπα κατευθείαν θα άνοιγε και θα άγιωνε. Λίγο ελαιόλαδο από πάνω και θα ήταν τέλειο. Τέλειο. Είδατε τελικά, είναι αυτή η έπνευση. Τελικά είναι αυτό που λέμε η μαγειρική, ρε παιδί μου, πρέπει να το έχεις βέβαια και να μπορείς να πειραματίζεσαι. Τώρα είμαστε στη διαδικασία και αγαπητοί ακροατές που παίρνουμε την κρέμα γάλακτος που την χτύπησε λίγο πριν στο blender, εγώ θα το πω με τη ράβδο την ειδική και μπαίνει από πάνω. Μπορείς να μου πεις λίγο τι θα δώσει? Θα δώσει μια δροσιά από ό,τι αντιλαμβάνομαι, έτσι δεν είναι? Θα δώσει μια δροσιά, θα δώσει ένα χρώμα, ένα παιχνίδι γενικά με την υφή και την εικόνα που θα έχει στο στόμα σου. Πολύ ωραίο αυτό. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ όμορφα. Ήδη έχει μπει και από πάνω ρίχνουμε λίγα κομμάτια. Καραμελωμένο σαλάμι λευκάδο. Λίγα κομμάτια, έχουμε αφήσει λίγο έτσι για την. Πολύ ωραία, παρακαλώ. Μια και μην πειράξει καθόλου το πιάτο, σε βάρε. Όχι, καθόλου. Η Ειρήνη Βονιτσάνου θα δοκιμάσει. Παρακαλώ. Πήγε και λίγο θυμάρι, έριξα και λίγο μαύρο αλάτι από πάνω. Άλλο ένα παιχνίδι που κάναμε στο χρώμα. Και είναι έτοιμο να το σερβίρουμε. Είναι έτοιμο λοιπόν. Κοίταξε να δεις όμως πώς πήρε αυτή τη μορφή του ιδιαίτερου πιάτου, ξέρεις, πώς να το πω. Απλά υλικά, τα οποία τα συνδυάζεις μεταξύ τους και σου δίνουν ένα έτσι μοναδικό γευστικό συνδυασμό. Ήλιο σε βλέπω τώρα εδώ και η κρέμα και έχει γίνει ένα με το... Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, συμπολίτες, βγάλτε τις αναστολές σας και ελάτε να γευτείτε παρακαλώ πάρα πολύ τη βελουτέ και μην ξερογλύφεστε.
πάμε να δούμε εδώ, έχει ξεκινήσει η ομάδα. Είμαστε έτοιμοι, παιδιά? Ποζάρατε για να βγείτε στις φωτογραφίες, κουκλιά? Πάμε πολύ καλά. Το όνομά σας? Χαρά. Είναι εδώ η Χαρά, θα μιλήσουμε και με τον Δημήτρης και με τον Δημήτρη. Είμαστε έτοιμοι, θέλετε λίγο κάποιος να μας βάζει, να μας εξηγεί πώς ξεκινάμε, ποιος θα το κάνουμε? Χαρά, σε έχω εδώ έτοιμη και με βολεύεις και στο ύψος. Γιατί πρόσεξε με Χαρά, Χαρά, παλιοζωή. Λοιπόν, πάμε να μας πει η Χαρά τι θα κάνουμε αμέσως. Παρακαλώ. Αρχικά θα πολιτοποιήσουμε τη φάβα μας, η οποία είναι έτοιμη, έτσι ώστε να μπορέσουμε να τη χρησιμοποιήσουμε στο στήσιμο του πιάτου μας. Πάρα πολύ ωραία. Άρα λοιπόν ένα στατικό είναι η φάβα. Βλέπω εδώ πέρα όλα τα υλικά τα οποία θα μας τα περιγράφουν σιγά σιγά. Έχω μια αγωνία γιατί μας ακούνε από το ραδιόφωνο και θέλω λίγο αυτοί που ακούνε να είναι εκφραστικό, ξέρεις, παιδί μου, αυτό το οποίο φτιάχνουμε. Τι θα ναι, να θυμίσουμε τι θα φτιάξουμε στον εκλεκτό φίλο. Άλλη μια φορά λέμε τη συνταγή, παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, η συνταγή που θα φτιάξουμε τώρα είναι φιλέτο μοσχαρίσιο με σάλτσα ντεμιγκλάς και φάβα μαζί με λαφίδια. Σάλτσα ντεμιγκλάς, για να καταλάβετε, έχουν βράσει κόκαλα μοσχαριού, κάτι τέτοιο έχει γίνει, τα οποία έχουν πολιτοποιηθεί. Δεν έχουν πολιτοποιηθεί, απλά βράζουν. Νομίζω ότι όταν βράζει το κόκαλο, επειδή είναι μέσα το μεδούλι, βγάζει καταπληκτικό ζωμό. Παιδιά, εντάξει, οκ, το έχω. Πότε κάνετε εγγραφές, να έρθω λίγο να βάλω γυαλιά? Έχετε ερωτήσεις, θέλετε να κάνετε ερωτήσεις, να το λέτε, παιδιά, για να κατανοούμε. Πείτε μου. Μάλιστα. Οκ, πάμε παρακαλώ πολύ. Τι κάνουμε λοιπόν? Ανάβουμε το μάτι πρώτα. Λοιπόν, βγήκε αυτό κάποια στιγμή. Οπότε λοιπόν, είναι εύκολη αυτή η συνταγή, δηλαδή για έναν μέσο. Πες μας λίγο βαθμό δυσκολίας από το 1 μέχρι το 10. Ξέρουμε ότι είναι 100 ιδιαίτερο, απλά για να το καταλάβουμε. Δεν είναι πολύ δύσκολο. Η μόνη διαδικασία είναι λίγο η σάλτσα ντεμιγκλάς, αλλά όποιος θέλει μπορεί να το καταφέρει. Επίσης, πόση ώρα παίρνει περίπου? Δηλαδή, φέρνω το φρεμεντίτη και μου λέει πεινάω, μπουνιάκι γύρισα, έκλεινα φίλο τώρα εκεί στην εφημερίδα που είναι και πεινάω και θέλω τώρα και του λέω η ντεμιγκλάς θέλει το χρόνο της. Δηλαδή, το κρέας το τσιγαρίζουμε? Το κρέας το σοτάρουμε. Το σοτάρουμε είναι διαφορετικό από το τσιγαρίζουμε. Είναι λίγο λιγότερο από το τσιγαρίζουμε. Το τσιγαρίζουμε, δηλαδή το δίνουμε και καταλαβαίνουν όσο σοτάρουμε είναι πιο light. Κοίτα τι μαθαίνεις. Λοιπόν, θα το άφησε η Βύση ανοιχτό. Καλό, το γκάζι. 2 κρασιά, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, είμαστε πάντα εδώ όπως καταλαβαίνετε. Σε λίγο θα την ξεδιπλώσουμε τη συνταγή για να την κατανοήσετε. Και ό,τι θέλετε βεβαίως εδώ από τον κόσμο όπου μπορείτε να ρωτήσετε. Κύριο στατικό είναι τα λευκαδίτικα παραδοσιακά προϊόντα. Εν τω μεταξύ απολαμβάνετε όλους τους πάγκους που έχουν έρθει εδώ από όλα τα καταστήματα στην πόλη και μπορούμε να απολαμβάνουμε εκλεκτές λιχουδιές. Λοιπόν, πες μου τα νέα σου, πώς θα περνάς? Μια χαρά εσύ. Πώς είναι να ασχολείστε με κάτι τόσο δημιουργικό? Δηλαδή νομίζω ότι αυτό που είπαμε και με τον Βυσσαριώνη λίγο πριν, πρέπει να το έχεις τη μαγειρική, έτσι δεν είναι? Πρέπει να το αγαπάς. Πρέπει να το αγαπάς. Πάρα πολύ καλά. Έχουμε εδώ και τον κύριο Δρακονταϊδή, ο δήμαρχος Λευκάδας, ο οποίος έχετε εδώ να γνωρίσει και την ομάδα. Να τον κεράσουμε κάτι μετά τον δήμαρχο. Δήμαρχε, να σας κεράσουμε κάτι. Πέφτουν τα κινητά, προσοχή. Δήμαρχε, πώς σου φαίνεται αυτή η γιορτή γεύση σήμερα με λευκαδίτικα παραδοσιακά προϊόντα? Ό,τι πιο όμορφο. Είναι προφανές ότι έχουμε να δώσουμε πράγματα. Δεν είναι κάτι που γεννάμε από το μυαλό μας. Έχει πράγματα ο τόπος. Πρέπει, νομίζω, με αφορμή τη γευσηγνωσία που την έχουμε ανάγκη όλοι, να ανοίξουμε ορίζοντες και στα ζητήματα του τουρισμού που είναι κλεισμένοι μέχρι τώρα σε αυτό το αντικείμενο. Στην προσπάθειά μας αυτή, εμείς θα ενισχύσουμε το φεστιβάλ και επαναλαμβάνω και από τον χρόνο θα συνεχίσουμε να γίνει το φεστιβάλ ανεξάρτητα από τα ζητήματα των δυσκολιών και του τέλους του προγράμματος που υπάρχει. Σε κάθε περίπτωση, με τη βοήθεια των επαγγελματιών και των άλλων φορέων, μπορούμε να κάνουμε τη Λευκάδα και σε αυτό το τομέα καλύτερη. Αυτή είναι η πρότασή μας, θα το παλέψουμε και με τη βοήθεια όλων θα τα καταφέρουμε. Να είστε καλά, κύριε Δρακονταϊδή. Ευχαριστούμε πολύ τον Δήμαρχο Λευκάδας. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να αναδείξουμε και τα τοπικά μας προϊόντα και να τους δώσουμε βεβαίως. Ήξερες ότι. Δεν ήξερα εγώ ότι κάνουμε και φτεδάκια με φακές. Δεν το ήξερα, παιδιά, αυτό. Δοκίμασα, καταπληκτικό. Παίρνετε, βράζουμε τη φακή και τη λιώνουμε, έτσι δεν είναι? Και γίνεται με τον ίδιο τρόπο, μου είπανε και τα παιδιά. Έτσι ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία, θα το δοκιμάσω.
Λοιπόν, δεν ξέρω αν είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε, παρακαλώ πάρα πολύ εδώ. Είμαστε πάντα σε μετάδοση ραδιοφωνικά, γι' αυτό και κλέβουμε χρόνο από τον Πρίσμα 95,1. Αυτό είναι κλέβει στο κενό. Και βεβαίως χαίρομαι γιατί βλέπω και φίλους από τους γειτονικούς νομούς όπου έχουν έρθει εδώ για να μας συναντήσουν. Έχω και τον φίλο και τον Σπύρο Φρεμετίτη με την ιδιότητα του Προέδρου της Equal Society, την οποία την αναστέλει εδώ για να συμπαρουσιάσουμε μαζί όλο αυτό το event. Και νομίζω ότι περνάμε πολύ ωραία σήμερα. Δώσαμε μια άλλη νότα στη Λευκάδα, έτσι δεν είναι? Και έκανε μια πολύ ωραία τοποθέτηση λέγοντας, ας πούμε, τα φαγητά που μένουν, τι γίνονται στις εκπομπές. Ή τα φαγητά που μένουν γενικότερα στα καταστημάτια που γίνονται. Δεν σου κάνει εντύπωση? Μου κάνει εντύπωση. Στην Ελλάδα τα πετάμε. Αν δεν τα φάμε, τα πετάμε. Είναι το κλασικό. Προσπαθούμε να κάνουμε μια προσπάθεια πανελλαδικά το φαγητό να μην πετάγεται, αλλά ως πλεόνασμα να δίδεται σε συσίτια, σε αστέγους κλπ. Οργανωμένα, προκειμένου να αποκτήσει και μια αξία. Το φαγητό έχει αξία. Έτσι. Πολύ σημαντικό αυτό και νομίζω ότι πρέπει να οργανωθούμε γιατί υπάρχει πλεόνασμα, πιστεύω. Υπάρχει πλεόνασμα φαγητού. Σωστό. Βεβαιότατα, πείτε μου λίγο με ποιον θα συνομιλήσουμε. Ο διευθυντής είναι ο Μπέλος. Ο κύριος Δημήτρης Μπέλος, ελάτε να απευθύνετε ένα χαιρετισμό για όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Παρακαλώ πάρα πολύ. Είναι μεγάλη χαρά που σας υποδεχόμαστε εδώ στη Λευκάδα και που δίνετε κι εσείς τη δική σας πινελιά στο δεύτερο φεστιβάλ γευσηγνωσίας. Ναι, και για μας. Γαστρονομία, συγγνώμη. Για μας είναι μια πρόκληση. Είμαστε ένα νέο ΙΕΚ, το ΙΕΚ της Βόνιτσας. Φτιάξαμε φέτος για πρώτη φορά την ειδικότητα του ελληνικού μαγειρικής τέχνης και προσπαθούμε μέσω του φεστιβάλ να κάνουμε μια πρώτη επαφή των μελλοντικών, θα έλεγα, μαγείρων με επιχειρήσεις της περιοχής και από την άλλη πλευρά θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τα παραδοσιακά λευκαδίτικα προϊόντα και γενικά όλα τα προϊόντα, τα παραδοσιακά της περιοχής ευρύτερης, για να μπορέσουμε έτσι να μαγειρεύουμε ποιοτικά και με δικά μας προϊόντα. Και νομίζω ότι είναι και μια πρόκληση και αυτό το οποίο συζητάμε και μέσα από τις εκπομπές μας έχει να κάνει ότι και ο κόσμος που έρχεται και οι τουρίστες αναζητούν τα παραδοσιακά μας προϊόντα. Είναι αυτό το οποίο θα μεταφέρουν στην πόλη τους, στη χώρα τους. Οπότε υπάρχει ένας ιδιαίτερος τρόπος που εμείς που τα γνωρίζουμε δεν ξέρουμε ότι μπορούμε να τα μεταμορφώσουμε σε εισαγωγικά και να τα αναδείξουμε ακόμα περισσότερο. Αυτό είναι αλήθεια. Προσπαθούμε και εμείς δηλαδή από τη μεριά μας όλα αυτά τα παραδοσιακά προϊόντα, όπως είδατε και πριν, να φτιάξουν από φακί και φτέδες και το καθεξής, να τα μεταμορφώσουμε για να τα γνωρίσει βασικά και ο τοπικός πληθυσμός που δεν τα ξέρει, αλλά και περισσότερο οι ξένοι, οι τουρίστες που επισκέπτονται το νησί της Λευκάδας, έτσι ώστε όλοι αυτοί να γίνουν στην ουσία να μεταλαμπαδεύσουν όλα αυτά τα πράγματα που θα μάθουν εδώ, να τα μεταλαμπαδεύσουν στις χώρες τους και έτσι να γίνει γνωστή η λευκαδίτικη κουζίνα και τα παραδοσιακά προϊόντα της ευρύτερης περιοχής. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Θέλουμε να είστε εδώ καθ' όλη τη διάρκεια και τη συνταγή βεβαίως. Θες να το χειριστείς? Εσύ που το βλέπω, εσύ θα με γυρέψεις. Να σε κάνω εγώ εδώ πέρα. Λοιπόν, ξεκινάμε παρακαλώ πάρα πολύ. Θα ήθελα λοιπόν. Σιγά σιγά εγώ θα ενοχλώ εδώ τα παιδιά για να μας μεταδίδουν τη συνταγή. Παρακαλώ. Έχουμε ξεκινήσει πολτοποιώντας τη φάβα με τα λαθύρια που έχουμε κάνει. Παράλληλα θα πάρουμε λίγο το φιλέτο. Ώστε να έχει χρώμα. Το σοτάρουμε, δεν το τσιγαρίζουμε, καταλαβαίνετε. Γιατί βλέπω εδώ και το Γεράσιμο από το Μελέκο, θα μου πει τη Δευτέρα Χουνιάκη έφαγε στο φεστιβάλ γαστρονομίας και αλλάζουμε πρόγραμμα, καταλαβαίνεις. Πάμε ένα άλλο level, παρακαλώ. Ώστε να πάρει μια κρούστα απ' έξω. Παράλληλα τα παιδιά κόβουν τα ντοματίνια ώστε να τα καραμελώσουμε. Την κρέμα που έχουμε κάνει με τη φάβα και τα λαχτήρια είναι σοταρισμένο κρεμμύδι με καρότο και τη φάβα με τα λαχτήρια, σβημένα με λευκό κρασί και ζωμό λαχανικών, με λίγο κόλιανδρο, αλάτι και πιπέρι. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Ελπίζω οι μοιημένοι στη μαγειρική καταλαβαίνετε και νομίζω ότι είναι και πάρα πολύ απλό να γίνει από ό,τι βλέπω. Χρησιμοποιούμε βεβαίως και τη φαντασία. Ήδη αυτή τη στιγμή, όπως είπαμε, σοτάρουμε ένα κομμάτι μοσχάρι. Επιλέγουμε κάτι συγκεκριμένο. Φιλέτο μοσχαρί. Φιλέτο, ντροπή μου που δεν το ήξερα. Φιλέτο παρακαλώ πολύ. Είμαι γενικότερα το τρώω ρε παιδί μου, δεν το ρωτάω. Δηλαδή φέρ' το εδώ και δεν έχω θέμα. Φιλέτο, φιλέτο! Και επίσης να πω και κάτι που έμαθα πριν, δεν βάζουμε το αλατοπιπερώνουμε στο τέλος για να μην σφίγγει το κρέας. Έτσι. Όσο μπροστά το διαγώνισμα σκονάκι. Θα το ήξερα πάρα πολύ.
έκαση τέχνη μαγειρική. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πού να δείτε στη Μασαμπούκα πόσο τέχνη. Θα πάρουμε πόσα. Παιδιά, ελάτε να τραβήσουμε μια φωτογραφία αναμνηστική εδώ με τα παιδιά, με όλη την ομάδα από το Εκ Monitors. Έλα. Αγκαλιάς, φιλιά. Χίλι ροφού. Πολύ καλά. Ανεβάστε και τις selfies και γράψτε tag Φεστιβάλ Γαστρονομίας να σας βρούμε, να κάνουμε και εμείς like και share. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα. Με μαυροδάφνη. Με μαυροδάφνη θα σφίξουμε το φιλέτο. Σβήνεται. Οπα. Λαμπαδιάσαμε. Αυτό είναι πάντα, δεν μπορούσα να καταλάβω. Αυτό λέγεται. Μπε. Μάλιστα. Φλαμπέ. Το σβήνουμε με τεκί. Και τώρα αυτό που ρίχνουμε τι είναι? Demi-glace. Α, είναι μάλιστα το demi-glace. Πώς? Ο μαγικός ζωμός. Το κόκαλο, το βρασμένο. Το είπα πολύ απλά, δεν είναι έτσι, γιατί... Έτσι, αλλά το πιπερώνουμε. Μάλιστα. Αλλά το πιπερώνουμε αυτή τη στιγμή. Βάζουμε για κάποια άλλα μυρωδικά ή... Το δεντρολίβανο, ώστε να πάρει μία μυρωδιά. Ολόκληρο κλαράκι δείξατε. Και το βγάζουμε νομίζω κάποια στιγμή. Το αποσύρουμε. Πάρα πολύ ωραία. Μέλι θα βάλετε, με ρωτάνε εδώ. Όχι, γιατί θέλουμε να αφήσουμε το άρωμα της demi-glace. Καταλάβατε, γι' αυτό δεν θα μπει το μέλι. Λοιπόν. Θέλουμε να καραμελώσουμε και τα ντοματίνια μας. Μπορείτε λίγο να με εξηγήσετε το καραμελώνω, δηλαδή... Το λάδι τα ντοματίνια, ρίχνουμε λίγο ζάχαρη και αυτό καραμελώνει. Α, μάλιστα. Τα σοτάρετε λίγη ζάχαρη και καραμελώνει. Παιδιά, εγώ είμαι άσχετος, απλά... Πολύ ωραία. Τα ντοματίνια τα οποία θα καραμελωθούν. Κανονικά. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι ήδη οι πρώτες μυρωδιές έχουν εντάξει, να τις μεταφέρουμε βεβαίως, αλλά έχουν ξεχωρίσει ήδη. Μόνο μυρίσατε. Παιδιά, μιλάμε, αυτό δεν είναι. Δηλαδή, είμαστε σε κατάσταση... Μυρίζουν και στο ραδιόφωνο, έχετε δίκιο. Πολύ ωραία. Μου αρέσει πάρα πολύ όμως στα βλέμματα όλων αυτή η αίσθηση δημιουργίας και χαράς. Νομίζω ότι το εισπράττω. Άνετα. Πολύ καλά. Εσύ, φίλοι μου, το όνομά σου? Γιώργος. Γιώργο, από τη Βόνισσα. Από ένα χωριό έξω από τη Βόνισσα. Μάλιστα. Πόσα χρόνια είναι η σχολή, αν επιτρέπετε? Δηλαδή, 2 χρόνια. 2 χρόνια, Και βγαίνετε έτοιμοι κανονικά για να γίνετε σεφ και όλα αυτά. Θα κάνουμε θράψη. Θράψη, γιατί όχι, δεν κατάλαβα καλά. Πολύ ωραία. Σε ποιο χρόνο είσαι, Γιώργο? Πρώτο εξάμηνο. Πόσο χρόνο επιτρέπετε? Εγώ, 25 χρονών, Υπάρχουν αυτές οι ηλικίες ακόμα. Δεν ρωτάμε ποτέ τις κυρίες, μην φοβάσαι. Όχι, δεν θα τη ρωτούσα εγώ έτσι κι αλλιώς, δεν χρειάζεται. 39. Δεν φαίνομαι. Έλα, πες κουκλί. Ζωγραφιστό. Έτσι, μπράβο. Λέμε και τα δικά μας. Είναι έτοιμα τα καραμελωμένα. Καταπληκτικά. Έγιναν σε λιγότερο από 1 λεπτό, έτσι. Αυτό τα σοτάραμε με λάδι και ρίξαμε την ζάχαρη. Να πω και κάτι τώρα. Μαύρη μπορούμε να ρίξουμε? Εννοείται. Και μαύρη μπορούμε. Πολύ καλά. Απλά το λέω για άποψη. Μην... Εδώ δεν βάλαμε μαύρη. Λευκή κρυσταλλική. Άρα λοιπόν τα βγάζουμε αυτά και τα φυλάμε για να ετοιμαστεί το... Πόση ώρα περίπου, αν επιτρέπετε? Αυτό εντάξει είναι ένα συμβολικό από ό,τι καταλαβαίνω. Πόση ώρα γενικότερα πρέπει να το βράσουμε? Το φιλέτο. Δεν το βράζουμε, το έχουμε σοτάρει και απλά το αφήνουμε να σιγοβράσει μέσα στη σάλτσα του στην ουσία. Δεν θέλει πολύ, δεν θέλει 5 λεπτά. Για να γίνει... Φιλέτο, όσο το ψήνει τόσο σκληραίνει. Άρα η ουσία του φιλέτου είναι να είναι... Όσα φιλέτα έχω καταστρέψει, μου λέγανε βράστο, να σου το πούν τα μικρόβια 2 ώρες. Όπουλο. Ναι, η αλήθεια είναι. Ναι, σωστό. Υπέροχες μυρωδιές. Μπράβο, παιδιά. Και χρησιμοποιούμε βεβαίως και τα παραδοσιακά μας προϊόντα, μην το ξεχνάτε αυτό. Κερδίζουμε εδώ λίγο το χρόνο. Υπέροχο. Μου σφάσε στη μύτη, ρε Φιλενάδα. Φίλε μου, έτσι είναι. Τι κάνετε, πώς είστε, όλα καλά? Δοκιμάσατε από τα περίτερα τα τοπικά παραδοσιακά προϊόντα, γιατί από ό,τι βλέπω
Δεν θα βρούμε και πολλά σε λίγο, γιατί... ήρθαμε, τα απολαμβάνουμε. Ξεπουλάμε. Αυτό, εδώ πέρα να θυμίσουμε λίγο, αυτό είναι... Φάβα. Η φάβα. Πολιτοποιημένη φάβα, μάλιστα, πολύ καλά. Μαγειρεύουμε και αύριο μαζί. Και αύριο, πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, ναι. Για πάμε τώρα να δούμε λίγο, να ακούσουμε μάλλον περισσότερο και να δούμε κι εμείς εδώ. Παιδιά, μοσχοβολάει καταπληκτικά. Φάβα, την κρέμα που έχουμε κάνει. Στην ουσία κάνουμε ένα δάκρυ. Απλώνουμε τη φάβα, ένα δάκρυ, είπε η φίλη μας. Και τώρα εδώ βλέπω... Κόβουμε λοξάτο φιλέτο. Βλέπετε. Όσο πρέπει πραγματικά. Και τώρα υποθέτω θα μπει καραμελο... Ναι, καταπληκτικό. Βάζουμε τα ντοματίνια. Και η σαλτσούλα. Έχει δέσει πλέον η σάλτσα, ναι. Η σάλτσα τώρα έχει δέσει, έχει πάρει και αυτή τη γεύση από το δεντρολίβανο, το μυρωδικό, το οποίο έχει βγάλει όλα τα ζουμιά και νομίζω ότι το αποτέλεσμα μας έχει δικαιώσει. Να τολμήσω να ζητήσω ένα χειροκρότημα για τα παιδιά για να ζωντανέψουμε λίγο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο στα παιδιά. Και βεβαίως μπορείτε, είναι έτοιμο προς κατανάλωση. Να το εννοείται, παιδιά, θα φωτογραφίσετε. Το αγκαλιά και... Σπυράκο, ήρθες... Όχι, χαρά μας. Καταπληκτικό, πρόσεξέ με. Μπράβο. Για φωτογραφία. Όχι τώρα για φωτογραφία, μετά τη φωτογραφία που είναι. Δεν το φάμε. Όχι, θα το αφήσουμε. Ναι, να το κοιτάμε. Φωτογραφίστε το παρακαλώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, όπως είπαμε, το ΙΕΚ Βόνιτσας. Το είπα καλά. Δημόσιο ΙΕΚ Βόνιτσας. Πολύ ωραία. Πες μας τι φτιάχνουμε εδώ και πώς τρελαίνουμε τον κόσμο. Αποφασίσαμε να βάλουμε την τρέλα μας και να φτιάξουμε smoothies με παραδοσιακά γλυκά λευκάδος. Λοιπόν, είναι γλυκό καρύδι και γλυκό λεμονάκι, μαζί με σοκολάτα και γάλα. Και όλο αυτό κάνει ένα smoothies πολύ ωραίο, πολύ δροσερό για το καλοκαίρι. Και έχουμε φτιάξει επίσης και ένα κοκτέιλ από ροζολί, με βάση το ροζολί και πορτοκάλι κανέλα, το οποίο είναι μια πρόταση έτσι λευκαδίτικης... Αυτή την πρόταση στο Joy θα τη βρούμε, π.χ. Αν το ζητήσετε. Αν το ζητήσουμε δηλαδή. Βεβαίως. Πρόσεχε. Να πούμε κάτι στον κόσμο που μπορεί να μην το γνωρίζει. Αν το ζητήσετε θα το βρείτε. Και είναι πολύ σημαντικό και μου αρέσει και αυτή η συσκευασία εκεί που είναι πόσο. Το βάζω. Τέλειο, καταπληκτικό. Αν το ζητήσεις, Κατερίνα μου, θα το έχεις στο smoothie σου. Το έχεις ζητήσει ποτέ?
Δεν το έχει ζητήσει. Θέλετε να δοκιμάσετε? Εγώ ναι, θέλω. Θες Κατερίνα και εσύ? Βεβαίως και θέλω. Έλα, για λίγο. Ποτέ δεν λέμε όχι. Λοιπόν, να δοκιμάσουμε κι εμείς παρακαλώ πάρα πολύ και ο κόσμος πάνω απ' όλα. Θύμισέ μου λίγο τελικά. Είναι σοκολάτα, γάλα, γλυκό του κουταλιού καρύδι και γλυκό του κουταλιού λεμόνι. Έλα ρε φίλε, είστε άρχοντες. Στην υγειά της αχάριστης. Βγάζω πόνο. Να τσουγκρίσουμε. Παιδιά, να είμαστε καλά. Και του χρόνου με υγεία και καλό καλοκαίρι και καλές δουλειές. Εδώ είμαστε στο Joy, παρακαλώ πάρα πολύ. Όπου μπορείτε να τα απολαμβάνετε όλα αυτά και να τα ζητάτε και τα μοναδικά κοκτέιλς. Και γιατί άλλο είστε περήφανοι, πείτε μας τώρα εδώ να καταλάβουμε. Για το χώρο που έχουμε φτιάξει, για το προσωπικό μας και τους συνεργάτες πάνω απ' όλα και για την τρέλα που πουλάμε. Αυτό είναι πόπο. Τώρα είναι πολύ ωραίο γιατί μέσα υπάρχουν και κομμάτια του γλυκού. Κάτι δεν είναι, Κατερίνα? Πάρα πολύ ωραία, παιδιά, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την νότα που δίνετε εδώ. Και βλέπουμε μέσα, γνώριμοι φίλοι. Γεια σας, παιδιά, τι κάνετε? Δεν θα μπορέσω τώρα. Κοίτα, κινητό, μικρόφωνο, σμούθι, αλλά θα το πάρει ο κόσμος εδώ. Είναι παραδοσιακοί ολόφρεσκοι λουκουμάδες. Με μέλι Λάζαρη. Με μέλι Λάζαρη, το οποίο το μνημονεύσαμε και λίγο πριν. Το μνημονεύσαμε και το χρησιμοποίησε ο Βυσαρίωνας στην συνταγή και θα ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το παραδοσιακό μέλι Λάζαρη έχει αφήσει το δικό του αποτύπωμα, τη δική του σφραγίδα. Είναι ένα παραδοσιακό προϊόν το οποίο είναι απαραίτητο και στην καθημερινή μας διατροφή, δεν είναι? Τα λες πάρα πολύ ωραία. Τι θα πεις εσύ τότε, αφού τα πω? Αφού τα παίζεις, εγώ δεν μου εννοώ πιο πολλά. Λοιπόν, η δασκάλα τιμημένη. Ερχόμαστε εδώ, οπότε λοιπόν το συνδυάζουμε ιδανικά με τις λουκουμάδες. Βεβαίως και με μια φέτα ψωμί από φρεσκοαλιμένη με το βούτυρο. Για το πρωί και με γιαουρτάκι, για βραδινό, για πολλά πράγματα. Βεβαίως και υπογραμμίζουμε πάντα τις ευεργετικές διατροφικές αξίες. Να υπενθυμίσω ότι βρισκόμαστε εδώ στον πάγκο του παραγωγού μελιού Λάζαρη. Δίνει το παρόν στο δεύτερο φεστιβάλ γαστρονομίας. Να ρωτήσω κάτι, πού το βρίσκουμε? Το βρίσκουμε και στα μεγάλα σούπερ μάρκετ? Σε όλα τα σούπερ μάρκετ στη Λευκάδα, πηγαίνετε και το παίρνετε. Υπάρχει δηλαδή και στα μεγάλα σούπερ μάρκετ. Πάρα πολύ ωραία. Και στα μαγαζιά με παραδοσιακά προϊόντα μπορείτε να το βρείτε. Το λέω για τον κόσμο που μπορεί να μας ακούει. Παιδιά, να ευχηθώ. Δύο μικρόφωνα, ρε παιδιά, δεν είμαι και ο Αλεντελόν. Πάμε παρακάτω λοιπόν. Φεύγουμε από το παραδοσιακό μέλι και περνάμε εδώ τώρα στο αυθεντικό σαλάμι ντελιμάρι. Μια ιστορία νομίζω, το οποίο το βρίσκουμε και στην Αθήνα, πολλές φορές το έχω συναντήσει. Και σε μεγάλα σούπερ μάρκετ στην Αθήνα και σε όλη την Ελλάδα, σε πολλά καταστήματα. Και φυσικά εδώ στη Λευκάδα, σε όλο το σούπερ μάρκετ και στο πρατήριό μας, αλλά και στο εργαστήριο που είναι στις Φύσες. Και νομίζω ότι ταιριάζει κάτι π.χ. με το ουζάκι μας, είναι παραδοσιακός μεζές, έτσι δεν είναι? Είναι τέλειος μεζές, πιστεύω, για τα αλκοολούχα γενικότερα ποτά. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε που πάλι στηρίζετε αυτή την προσπάθεια, διότι νομίζω ότι γενικότερα το σαλάμι Λευκάδας είναι από τα προϊόντα τα οποία πάντα θα στείλουμε με ένα δέμα, πάντα θα το ζητήσουμε και πολλοί όσοι έρχονται στη Λευκάδα το παίρνουν, που έχει και το χαρακτηριστικό το οποίο νομίζω το αφήνεις όταν το πάρεις αυτό που μας λέτε ότι το ξεδιπλώνετε και το αφήνετε λίγο να... Μέχρι να στεγνώσει, ανάλογα τι παίρνει ο καθένας, είτε το γυμνό είτε το συσκευασμένο. Αλλά σε αυτό που προείπατε και εμείς ευχαριστούμε που μας δίνετε τη δυνατότητα να συμμετέχουμε ξανά για δεύτερη φορά. Και καλή συνέχεια και ελπίζω να συνεχίσει και του χρόνου και γενικότερα να έχει μια συνεχόμενη πορεία. Νομίζω ότι πήγε η αρχή. Ευχαριστούμε πολύ. Δοκιμάστε και μην φοβάστε. Αφήστε το γιατρό τώρα που λέει μετά. Εξετάστε 5 εβδομάδα. Φάτε απενεχοποιημένα και του χρόνου. Λοιπόν, συνεχίζω και περνάμε βεβαίως στο Envy Beach Bar στην Οικιάνα Λευκάδας. Για, εδώ βλέπω, εντάξει, παιδιά, χαίρομαι. Εδώ τώρα είναι μια άλλη πρόταση διαφορετική. Συνονόματος ο Παναγιώτης. Να έρθει και η κάμερα λίγο, παιδιά, για εσάς. Εδώ, τα παιδιά. Λοιπόν, Παναγιώτη, τι κάνεις, όλα καλά? Όλα καλά, δόξα τω Θεώ. Πρώτη φορά βλέπουμε εδώ τον Όμιλο, θα πάμε και λίγο παρακάτω. Τι θα μας κεράσετε τώρα, τι θα μας κεράσετε, βλέπουμε εδώ. Έχουμε να σας κεράσουμε πολλά. Ξεκινάμε με ένα κοκτέιλ με λευκαδίτικη ομάδα, το οποίο είναι μια παρασκευή από το Κάρμα. Εκπροσωπούνται τα 3 μαγαζιά μας, 2 εστιατόρια και ένα καφέ κλαμπ στη Λευκάδα στην παραλία. Και δοκιμάστε το κοκτέιλ μας με σωμάδα λευκαδίτικη. Αυτά τα κοκτέιλ, να πούμε για άλλη μια φορά στον κόσμο που μας ακούει, ότι μπορούμε να έρθουμε και να τα ζητήσουμε και στο Envy και στο Array για παντού, έτσι δεν είναι? Εννοείται. Οπότε λοιπόν, στον κόσμο που μας ακούει από το ραδιόφωνο αυτή τη στιγμή και που έρχεται στη Λευκάδα, μπορεί να πειραματιστεί και με τα παραδοσιακά προϊόντα. Δεν θα σταθώ, συγγνώμη, να πιω λίγο, επιτρέπετε? Έλα, παιδιά, στην υγεία εδώ του Envy, του Karma, του Array.
Μπράβο, παιδιά. Λοιπόν, στην υγεία. Κατερίνα. Έλα, γεια μας, παιδιά. Ελάτε να δοκιμάσετε. Κάμεραμαν, δεν μπορούμε. Θα βγω εγώ δίπλα για σένα. Και στον πάνω και εδώ. Γεια σου, Διονύση. Και σε όλη την ομάδα. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το παρόν που δίνετε εδώ στο δεύτερο φεστιβάλ. Παιδιά, να είμαστε καλά. Να είστε καλά. Εντάξει, καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Μοναδικό. Κοίταξε να δεις τι μπορείς να κάνεις με τα παραδοσιακά προϊόντα. Να το κάνετε. Πολύ ωραία. Φαντασία θέλει. Πώς πάει το καλοκαίρι, είμαστε δυνατοί? Πάρα πολύ καλά, δόξα τω Θεώ, βοηθάει ο καιρός. Είναι εντυπωσιακό και πολύ ευχάριστο ότι υπάρχουν δημιουργικοί ανθρώποι στο νησί που τους δίνεται η ευκαιρία να εκμεταλλευτούν τα πολύ καλά προϊόντα μας και να βγάλουν προτάσεις στην επιφάνεια που ήταν άγνωστες. Είστε όμως κι εσείς, γιατί αν δεν είσαι κι εσύ ανοιχτόμυαλος από την άλλη πλευρά, όπως όλοι εδώ που είμαστε, δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό και να στείλουμε ένα τέτοιο μήνυμα σήμερα. Πρέπει να πιστέψουμε στις δυνατότητές μας και πιστεύω ότι το ερέθιμο μας λείπει και οι ευκαιρίες. Πολύ σημαντικό, Παναγιώτη, στην ονομάδα. Παιδιά, εδώ τι είναι, Πάμε εδώ τώρα, παρακαλώ πάρα πολύ, στο κοκτέιλ φαγητό αρέα, Λοιπόν, περιμένετε να έρθει η κάμερα για να φωτογραφηθούμε εδώ για να είμαστε παιδιά. Προφυχτείτε όσοι έχετε ανάγκη. Εμείς δηλαδή, εγώ δηλαδή. Λοιπόν, εδώ, Παναγιώτη. Εδώ είχαμε εδέσματα από το εστιατόριό μας στην Γιάννα Λευκάδα στο Envy. Δυστυχώς έγιναν τόσο ανάρπαστα που δεν υπάρχει τίποτα πλέον να σας κεράσουμε. Εκμεταλλευτήκαμε τα όσπρια Λευκάδας, την παραδοσιακή φάβα, τα λαθύρια που είναι δισεύρετα και σαβόρο από φρέσκο ψάρι. Δυστυχώς αύριο θα έχουμε την ευκαιρία να σας καλέσουμε στο κιόσι μας να δοκιμάσουμε. Αύριο θα σήμερα δεν υπάρχει τίποτα. Αύριο για την πρόκληση είναι αυτές λοιπόν οι προτάσεις, οι οποίες είναι πολύ σημαντικό. Τις βρίσκεται μέσα στο μενού και του Envy και του Araya και γενικότερα των καταστημάτων τα οποία εξυπηρετείτε εδώ. Είναι πολύ σημαντικό για τον κόσμο που ψάχνει μια παραδοσιακή γεύση. Παιδιά, δεν πειράζει. Αύριο να είμαστε καλά. Από εδώ. Τι νομίζεις? Θα συνεχίσουμε στο γλυκό. Έχει γλυκό. Περίμενε. Σούρφα. Τι κάνει το όνομα σου? Γεια σου, Αντώνη. Εδώ βλέπω παγωτό. Παγωτό λευκαδίτικο. Είναι παγωτό λευκαδίτικο. Έχει βάση το παστέλι Λευκάδας και τριμμένο μπισκότο. Πραγματικά είναι ένας πολύ ωραίος συνδυασμός, εντυπωσιάστηκε ο κόσμος. Είναι μια πρόταση του Araya Restaurant στο κάθισμα Λευκάδας, του κυρίου Ρεκατσίνο που είναι υπεύθυνος του μαγαζιού έμπνευση. Το σκέφτηκε ο Γιάννης. Πραγματικά εντυπωσιαστήκαμε και εμείς από την αποδοχή που είχε από τον κόσμο. Είναι λοιπόν παγωτό, πες μου λίγο πάλι, παγωτό. Παγωτό λευκαδίτικο με βάση από παστέλι παραδοσιακό. Καταπληκτικό, εντάξει, παιδιά, θέλω εγώ. Συγγνώμη, το κάνω για το ρεπορτάζ, μην νομίζετε την κυριολεκτουλία. Στην υγεία σας, παιδιά. Όλα καλά. Όλα καλά. Καλή πνομή στον χρόνο που έγραφα. Υπέροχα. Δεν υπάρχει, παιδιά. Μιλάμε, τελειώνει το παγωτό και μένει το παστέλι. Δεν θα το δοκιμάσετε παρακαλώ πάρα πολύ τώρα όσο έχουμε, γιατί εξαντλήθηκε και αύριο όμως θα είμαστε εδώ. 8 η ώρα ξεκινάμε. Συγγνώμη που μιλάω και τρώω. Παιδιά, χαρήκαμε πάρα πολύ και αύριο περιμένουμε να έρθουμε εδώ για να απολαύσουμε μοναδικές γεύσεις από το Envy Bar, τον Karma και το Araya. Τα πάμε καλά. Τα πάμε καλά. Παναγιώτη συνονόματα, έλα μου. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά που συμμετείχαν, να καλούσα και άλλους συνάδελφους να συμμετέχουν του χρόνου γιατί πραγματικά αξίζει και βλέπω το κόσμο τα απολαμβάνει και είναι μια πολύ ωραία διαφήμιση για τη Λευκάδα και πρόταση για καινούργια πράγματα. Και μια δικαίωση για όλους εσάς και για όλη την ομάδα εδώ με τα χαμόγελα που βλέπουμε. Παιδιά, θα τα πούμε, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.
Λοιπόν, μιλάμε με την. Στέλλα. Και τον. Αλέξη. Αλέξης και Στέλλα. Τι φτιάχνουμε? Λοιπόν, θα κάνουμε μια σαλτιμπόκα σολομού με φάβα από πολύ φορά. Σαλτιμπόκα σολομού, μάλιστα. Με φάβα από πολύ φορά διαμικριακά, ναι. Η σαλτιμπόκα συνηθίζεται με κρέας, με προσούτο. Εδώ θα την κάνουμε με σολομό και με καπνιστό σολομό. Μάλιστα. Και έχουμε κάνει και μία σαλάτα με λαφτίδια και καπνιστό σολομό με καπαρόφυλλα και αρωματικό λάδι. Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ καλά. Απλό να γίνει για μας, δηλαδή το μέσο. Είναι πάρα πολύ απλό. Βράζουμε τα λαφτίδια, να κρατάνε λίγο, το που λέμε. Προσθέτουμε φρέσκα μυρωδικά, άνοιχτο, μαϊντανό, φρέσκο κρεμμυδάκι, πιπεριά πολύχρωμη. Βάζουμε το αρωματικό λάδι που έχουμε κάνει με θυμάρι, φασκόμηλο και δεντρολίβανο. Και καπνιστό χέλι, κομμένο σε μικρά κομματάκια. Καπνιστό χέλι. Με χέλι, ναι. Έλα ρε εσύ. Πολύ ωραία. Παιδιά, είναι έτοιμο αυτό εκεί? Αυτό, η Στέλλα, η Στέλλα. Στέλλα, τι θα κάνουμε τώρα εδώ με το σολομό? Αυτός δεν τρώγεται έτσι όπως είναι. Βάλουμε στο τηγάνι. Στο τηγάνι μπαίνει ο σολομός, ladies, αγαπητοί ακροατές. Ήδη η Στέλλα δυναμώνει εδώ τη φωτιά για να βάλουμε το σολομό. Το γράφουμε όλο και στην κάμερα βεβαίως εδώ, να το ξέρετε. Και θα σας ενημερώσουμε πού μπορείτε να τα δείτε τα βίντεο όταν θα είναι πάντα διαθέσιμα. Στέλλα, βάζουμε λαδάκι, βλέπω. Ναι, βάζουμε. Πάρα πολύ ωραία. Έχουμε και αύριο μαγειρική, έτσι δεν είναι? Μην ξεχνιέστε. Αλάτι, πιπέρι. Το έχουμε κάνει και από τις δύο μεριές. Είναι έτοιμο, μόλις κάψεις το λάδι. Μάλιστα. Νομίζω ότι το ψάρι, όπως μου είπες και πριν, είναι ένα εύκολο φαγητό με την έννοια ότι δεν θέλει χρόνο για να μαγειρευτεί, έτσι δεν είναι? Είναι πάρα πολύ καλό σαν ψάρι. Και έχει και ωμέγα 3 λιπαρά, γενικότερα είναι. Μόνο. Για πες, Στέλλα, το ξέρεις. Λοιπόν, εκτός από το ωμέγα 3, για μας τις γυναίκες έχει πάρα πολύ καλά στοιχεία, γιατί στηρίζει το κολαγόνο και την ελαστίνη του δέρματος. Να τα με το κολαγόνο. Στους άντρες τρέφει τα θυλάκια της τρίχας. Για τη φαλάκρα μου δηλαδή, λατρώ σολομό. Γενικό. Όχι, γιατί το χτύπησες. Είπες αυτό το χαρακτηριστικό. Μάλιστα, οκ, σε πειράζω. Στέλλα, ωραία. Για τα μάτια, κοστάκυλίδα, ξηροφθαλμία κτλ. Επίσης, κάτι που δεν ξέρει ο κόσμος, ότι προστατεύει από κάποιες παθήσεις, κάποιους τύπους καρκίνου. Μάλιστα. Παχαίος εταίρου, προστάτη, μαστού κτλ. Κοιτάξτε να δείτε τι μπορούμε να μάθουμε γενικότερα. Είναι με ύψιστη διατροφική αξία πάντα. Δεν υπάρχει. Ο σολομός είναι Πόση ώρα θα το σοτάρουμε? γύρω στα 7-8 λεπτά. Γιατί ξέρεις, το χάνουμε μερικές φορές, για αυτό που μάθαμε και λίγο πριν, ότι μερικές φορές έχουμε την αιμονή να το κάνουμε λίγο παραπάνω, να καλοψηθεί, που ίσως το κάνουμε λίγο πιο σκληρό, βέβαια εδώ ζουμερό θα παραμείνει, έτσι δεν είναι? Σώζουμο που λέμε. Τι σημαίνει αυτό? Κρατάει τα υγρά του. Α, τέλεια. Σόσμο, ναι, πολύ καλό. Από πού κατάγεσαι, Στέλλα? Κίμη. Την Κίμη. Θύμισε μου λίγο, είσαι από την σχολή? Δεν είμαι από τη σχολή. Στην Ακαδημία Αρχιμαγείρων. Ακαδημία Αρχιμαγείρων, πάρα πολύ καλά τα λες, γιατί πάντα κάνω λάθος στους τίτλους και συνεντεύξεις με αυτό. Πάντα. Μυρίζει υπέροχα και μας αρέσει πολύ. Ήδη έχουμε το συνοδευτικό έτοιμο, μας περιμένει. Οπότε σε λίγο, μασέλα, ανοίγουμε, κλείνουμε στόμα. Σως θα φτιάξουμε. Α, ναι. Μουστάρδα. Σως μουστάρδας. Βλέπω εδώ πέρα και κρέμα γάλακτος. Λίγη έτσι για να πήξει, υποθέτω, έτσι. Ναι. Θέλουμε να είναι ελαφριά, δεν θα βάλουμε βούτυρα και τέτοια, γιατί ήδη ο σολομός είναι λιπαρός ως ψάρι. Ήδη είναι η φάβα μας πάρα πολύ υψηλής διατροφικής αξίας. Οπότε δεν χρειάζεται να βάλουμε και βούτυρα και τέτοια. Μία απλή κρέμα γάλακτος με λίγη μουστάρδα. Θα βάλω και λίγο άνηθο μέσα. Α, ο άνηθος είναι καταπληκτικό. Μπαίνει και μετά. Νομίζω ότι είπες, ναι, έχει τύχει να δοκιμάσω. Και ο άνηθος νομίζω είναι τα μυρωδικά αυτά τα οποία κάνουν τη διαφορά, νομίζω. Αναδεικνύουν τη γεύση ακόμα περισσότερο, έτσι δεν είναι? Ναι. Τα λέω όμως, Τα λέει πολύ καλά. Τον έχουμε εδώ ψιλοκομμένο, παρακαλώ πολύ.
Εγώ ξέρεις τι έκανα μερικές φορές. Όταν ήμουνα στην Αγγλία και σπούδασα και πίναγα, έπαιρνα το σολομό, πρόσεξε με, έπαιρνα ένα παξιμάδι, του έβαζα λίγο λεμονάκι από πάνω, έτριβα λίγο πιπεράκι. Πώς φαίνεται? Μια χαρά σε βρει. Λίγο, ναι. Τώρα εδώ πέρα έχουμε ρίξει την κρέμα γάλακτος, αγαπητοί ακροατές, μαζί με τη μουστάρδα και θα ρίξει και τον άνηθο η Στέλλα και θα το ανακατέψει. Αυτή η σως θα συνοδεύσει βεβαίως το φιλέτο σολομού, το οποίο ήδη σοτάρει. Γύρω στα 7 λεπτά, παρακαλώ πάρα πολύ. Και για όσους μόλις τώρα μπήκατε στην ακρόαση του Prism 95,1, εκπέμπουμε ζωντανά από την πλατεία του Μαρκά. Είναι το δεύτερο φεστιβάλ λευκαδίτικης γαστρονομίας στη μνήμη της Εύης Βουτσινά, με αφιέρωμα στα όσπρια της Λευκάδας. Και αύριο θα είμαστε εδώ, δεύτερη μέρα, παρακαλώ πολύ. Είναι πλούσια σε υδατάνθρακες, που σημαίνει ενέργεια, φυτικές σύνες, που σημαίνει χαμηλή χολυστερόλη. Είναι με σίδηρο, γι' αυτό θα λένε και όλο το κρέας του φτωχού. Είναι πλούσιο σε σίδηρο, σε κάλιο, ασβέστιο. Είναι πολύ σωστό, πολύ σωστό. Και νομίζω εντάξει και οι μαμάδες μας το είχαν στη διατροφή. Δεν ξέρω τώρα οι σύγχρονες οικογένειες αν το τιμούν, αλλά νομίζω ότι πλέον έχει αναδειχθεί και μέσα από άλλες συνταγές. Δηλαδή, έχω δει εγώ και συνταγές για ρεβίθια για παράδειγμα, καταψυγή στο φούρνο με δεντρολίφανο και λαδάκι και λεμονάκι, έτσι δεν είναι? Μπορούμε να φύγουμε από τα στερεότυπα, τα παραδοσιακά και να τα αναδείξουμε. Έτσι. Επίσης, πλέον ο κόσμος έχει αρχίσει και γίνεται πιο light. Και όχι μόνο, ξέρεις κάτι, και στη light. Και η vegetarian. Στη light, αλλά νομίζω ότι στρέφεται και στις παραγωγικές αυτές μονάδες. Θέλει να γνωρίζει τι τρώει πλέον. Έτσι δεν είναι? Έχει φοβηθεί ο κόσμος. Έχει φοβηθεί το τι τρώει, το τι πίνει, το τι... Εδώ πέρα τώρα έχουμε τη δυνατότητα μέσα από τα περίπτερά μας να δούμε και να μάθουμε πώς παράγονται αυτά τα παραδοσιακά προϊόντα από τους τοπικούς παραγωγούς, όπου ξέρουμε γιατί τους γνωριζόμαστε. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Βέβαια, να ξέρεις το κοτόπουλο που τρώει από πού είναι. Και όχι από τα χημικά που το διαγκώνουν και όλα αυτά που γίνονται. Αυτά που γίνονται, ναι, και που τα βλέπουμε μερικές φορές και στα ντοκιμαντέρ, όπου έχεις δίκιο. Τα έχεις δίκιο. Ας άμα μπούμε σε αυτή την κουβέντα. Γι' αυτό λοιπόν στρεφόμαστε στα παραδοσιακά προϊόντα και νομίζω ότι στέλνουμε και ένα μήνυμα σήμερα εδώ από το δεύτερο φεστιβάλ. Κατάλαβες, Μάρκο? Τοπικά προϊόντα. Ο Μάρκος είναι ο μόνος αδικημένος. Έχει την κάμερα σήμερα εδώ και δεν έχει δοκιμάσει τίποτα το παιδί. Εμείς εδώ με την Κατερίνα κρατάει ένα μικρόφωνο και τρώει. Όχι, μαντάμ, δώσε και λίγο στο κάμεραμαν. Τα λέω καλά, Μάρκο. Στηρίζω εδώ το ενεργείο. Υπέροχος σολομός. Έχω την εντύπωση ότι τον βρίσκουμε ιδιαίτερα φθηνά πλέον, Στέλλα. Γύρω στα 7 ευρώ. Για κιλό μιλάμε, Μισό κιλό, Μάλιστα. Ωραία. Αυτή τώρα η μερίδα είναι για 1 με 2 άτομα, έτσι δεν είναι? Είναι για ένα άτομο αυτό τώρα, π.χ. λέω, δεν ξέρω. Ναι, είναι για ένα άτομο, αλλά είναι 200 γραμμάρια. 200 γραμμάρια, μάλιστα. Υπέροχο. Έτοιμος είναι ο σολομός. Νομίζω ότι το μόνο που μας μένει είναι να ανακατέψουμε. Θα το ζεστάνουμε. Θα το ζεστάνουμε. Βοήθεια να φωνάξω κάποιον. Η Στέλλα δεν έχει ανάγκη κανέναν. Να υπενθυμίσουμε ότι και αύριο θα είμαστε εδώ, στη δεύτερη μέρα, παρακαλώ πάρα πολύ. Μην το ξεχνάτε αυτό. Αυτό θα το αναμίξουμε με τη φάβα. Όχι. Αυτό θα γίνει η σάλτσα του σολομού. Είναι λίγη κρέμα γάλακτος με μουστάρδα, το ζεσταίνουμε και λίγο άνηθο. Ναι, μοναδικό. Να πω κάτι άλλο, θα μπορούσαμε να βάλουμε γιαούρτι αν θέλαμε, σε κρύο, λέω, αν θα πήγαινε. Ή πρέπει να είναι κάτι. Πάει. Βέβαια με το ψάρι το... Δεν πάει, με το ψάρι κάπου... Κατάλαβα. Να, αυτό που δεν ξέρουμε εμείς. Είναι ιδιαίτερος και ο τρόπος πάντα που στείνεις. Αυτό είναι το που στείνουμε ένα πιάτο, έτσι δεν είναι, που έχουμε δει και εμείς εδώ.
Αυτά είναι τα ωραία. Από πάνω έχεις βάλει και Σολομό. Το έχουμε αγκαλιάσει μάλλον το φιλέτο εδώ με τον Σολομό. Έλα, πού είσαι Σπυράκο, πού είσαι Σπυράκο. Όσο περνάει η ώρα, νομίζω ότι ακούω ένα έμπειρο τέχνη. Τι δες. Έχεις φάει τα πάντα. Τι είναι αυτά που λες για το ρεπορτάζ. Το τελευταίο μπάγκο στο φυλάω σε σένα για να φας, για να πατσίσουμε. Έχει τα κρασιά μόνο. Λοιπόν, θα είμαστε αύριο μαζί εδώ, έτσι πάλι. Η Στέλλα. Είναι ο πρόεδρος του Equal Society, φίλος και δημοσιογράφος Σπύρος Φρεμετίτης, λάτρης της κουζίνας και της ωραίας γεύσης. Εντάξει, είναι... αυτό είναι η ανάδειξη του πιάτου, δεν μπορούμε να το μεταφέρουμε σε εικόνα. Ούτε ο Σολομός είναι όταν είναι... Αυτό που ρίχνεις τι είναι τώρα? Α, είναι παπρικά. Κοίτα να δεις. Κάτι και εγώ έχω κάνει. Πάει ο Μποτρίνη και τα κατηγορείται. Μα έτσι είναι. Καταπληκτικό, νομίζω ότι είναι υπέροχο. Παιδιά, νομίζω... Ένα χειροκρότημα παρακαλώ πάρα πολύ στη Στέλλα. Δεν κρατάει μαχαίρι, απλά την αγάπη της για τη μαγειρική και μας την έχει αποδείξει εδώ με τον καλύτερο τρόπο. Και βεβαίως και με τον φίλο μας εδώ, τον Θόδο. Τον Αλέξη Θεοδωράκη, θα το έλεγα λάθος. Είναι έτοιμο? Το φωτογραφίσαμε, παρακαλώ πάρα πολύ. Ελάτε να το φωτογραφίσετε. Ελάτε να μείνει... Πού μπροστά? Εκεί. Ναι, να το πάμε μπροστά. Μάρκο. Αυτό πιο... Θύμισε μου λίγο το... Αυτό είναι μια σαλάτα με... λαθύρια και καπνιστό χέλι.